Η σημαία. Αυτό είναι το ιερό πανί, το γαλανό και το άσπρο, κομμάτι από ανοιξιάτικο και εξάστερο ουρανό. Είναι η σημαία μας. Είναι το ακατάλητο σύμβολο της αιώνιας Ελλάδας. Η ψυχή σκυρτά περήφανη στα αντίκρισμά της και στο πέρασμά της τα μάτια υγραίνονται και λάπουν τα βλέμματα. Τα στήθη γεμίζουν αγαλίαση και ευφροσύνη. Γι' αυτό την καμαρώνουν όλοι. Από την Ανατολή ως τη δύση του ηλίου, περήφανη κυματίζει στα πολεμικά πλοία, στα δημόσια κτίρια, στα φυλάκια των συνόρων μας. Υψώνεται στον ιερό βράχο της Ακρόπολης, σύμβολο δύναμης και της πνευματικής ιστορίας του έθνους μας. Γι' αυτή και με αυτή εμπρός πολέμησε και θυσιάστηκαν στο πεδίο των μαχών τα Ελληνόπουλα. Από το 21 ως το 41, εκατόμβες θυμάτων έδωσαν τη ζωή τους και με το αίμα τους έβαψαν τη γη των πατέρων τους, ελευθερώνοντάς την και χαρίζοντας εμάς την ασύγκριτη χαρά να στεκόμαστε σήμερα ελεύθεροι στην ελεύθερη γη των προγόνων μας. Είναι γνωστό ότι την εθνική σημαία στη σημερινή της μορφή καθιέρωσε η Εθνική Συνέλευση της Επιδαύρου. Τα απαλά χρώματά της δεν διαλέχθηκαν στην τύχη. Η σημαία του καταδρομέα Λάμπρου Κατσόνη, η σημαία της οικογένειας Καλέργης στην Κρήτη, η σημαία των Κολοκοτρινών περιλάμβαναν κατά διαφορετικούς συνδυασμούς τα δύο χρώματα. Αλλά άσχετα προς την ιστορική δικαίωση, το λευκό και το γαλάζιο είναι τα κατεξοχή ταιριαστά στον ελληνικόματα. Το γαλάζιο συμβολίζει τον καθαρό ελληνικό ουρανό και παραπέρα τον ουρανό σαν κοσμογονική θεότητα που αιώνιος και άπειρος συνέχει τα πάντα. Αρμονική συμπλήρωσή του, το λευκό φως που λάμπει και φωτίζει την Ελλάδα και που υπήρξε προϋπόθεση για τα έργα του πνεύματος. Όλα φωτεινά, αρμονικά, ωραία. Στο συνδυασμό αυτό προστίθεται ο Σταυρός, σαν σύμβολο της πίστης και της χριστιανικής αγάπης. Ελληνισμός και χριστιανισμός σε μια λαμπρή συναδέλφωση. Αυτοί είναι, αγαπητοί μου συμμαθητές, στη σημαία μας. Αυτές είναι οι αρχές και τα ιδανικά που συμβολίζει όσο υπάρχουν άνθρωποι, όσο υπάρχουν στήθη, ελληνικά που πάλλοντα. Σταθείτε περήφανοι για τη σημαία σας και ορκιστείτε πως δεν θα την εγκαταλείψετε ποτέ, πως δεν θα αφήσετε βέβαιο χέρι να την αγγίξει, πως θα δώσετε τα πάντια και την ίδια τη ζωή για να μείνει, καθώς είπε ο ποιητής των ελεύθερων πολιορκημένων για αυτή την ίδια και τη χώρα που προστάτευε. Όμορφη, πλούσια και άπαρτη και σεβαστή και υγεία. Ζήτω η αθάνητη γαλανόλευκη. Ακολουθεί ποίημα από το Γεράσιμο Διβάρ για τη σημαία. Εσένα που σε χάιδεψε, της λευτεριάς η άβρα, περήφανη πρώτη φορά, μέσα στην Άγια Λαύρα. Εσέ που χέρι σε ύψωσε, τρισάγιο και βροντίσαν, όχι φωνές, μα τουφεκές, όταν σε χαιρετήσαν. Οι τουφεκές παλικαριών, μπρος αντριωμένα, γονάτισαν και ορκίστηκαν να πέσουνε για σένα. Εσένα που σε κοίταζαν, μάνες που στόνα χέρι, βαστούσαν βυζανιάρικα και στάλο το μαχαίρι. Εσέ που όταν σ' αντίκρισαν, οι γέροι ξανανιώσαν και μάρματα τη μέση τους την κουρασμένη ζώσαν. Εσέ, ποια ανθρώπινη φωνή μπορεί να ιστορήσει την ξακουσμένη δόξα σου και να την τραγουδήσει. Εσύ δεν είσαι από πανιού, λωρίδα καμωμένη. Είσαι από αίμα και καπνούς και από φωτιά. Εσύ πετούσες σαν αητός πάνω από ηρών κεφάλι, πάνω από νίκες άμετρες το φλάμπουρό σου στήθη. Και πάντα δρόμος άνοιγαν μες των εχθρών τα πλήθη, τα χέρια που σε βάσταγαν, τα ντριωμένα χέρια, για να σε μπήξουν σε κορφές, σαπάτι τα λιμέρια, για να σε ειδούν πολύ ψηλά, ψηλά απ' της γης το χώμα, τόσο ψηλά που του ουρανού επήρες πια το χρώμα. Βρισκόμαστε